Έναρξη λοιπόν στο Βερούλιο για την πέμπτη αγωνιστική των περιφερειακών play-off. Ο Ηρακλής υποδέχεται την ΑΕΔ Δημοτίχου. Ένα παιχνίδι όπου με φόντο την τρίτη εθνική κατηγορία η νικητήρια ομάδα από εδώ θα έχει μεγάλες πιθανότητες για να ακολουθήσει και αυτή τον πρώτο μέχρι στιγμής Ορφέα Ξάνθης, ο οποίος εάν και εφόσον δεν στραβοπατήσει σήμερα απέναντι στη Δόξα Προσκυνητών θα είναι στην γάμα εθνική της επόμενης σεζόν. Ο Ηρακλής Καβάλας του Στέλιου Ιγνατιάθη παρατάσσεται με τους Ευστρατείου, Γοριδάρη, Ρουμελιώτη, Σολακίδη, Σιαματά, Προβατίδη, Χατζικυριάκου, Σπυρίδη, Βαλαβανόπουλο, Αγγελίδη και Άγκο. Ενώ η ΑΕΔ Δημοτίχου παρατάσσεται με τους Σιριτούδη, Κοντζά, Γεωργούλα, Τζανετάκο, Κουρδάκη, Πετρόπουλο, Καραγιάννη, Κατσιούδη, Παπουδή, Γιαννόπουλο και Ιντζέ. Φόλ εκτελείται από τον Ιντζέ. Στην καρδιά της άμυνας μια κεφαλιά η οποία θα φέρει το πρώτο κόρνερ της αναμέτρησης και το κόρνερ εκτελείται στο πρώτο δοκάρι ο Ευστρατείου με γροθιές σε νέο κόρνερ. Νέο κόρνερ στο δεύτερο δοκάρι αυτή τη φορά. Η μπάλα θα περάσει. Θα πάρει μια περίεργη τροχιά η μπάλα και θα καταλήξει στα χέρια του Ευστρατείου. Βαλαβανόπουλος. Κρατάει ο Βαλαβανόπουλος. Ψάχνει στήριγμα. Μια πάσα μέσα στην περιοχή. Θα βγει ο Σιριτούδης. Πολύ ωραία εκεί. Τον Σπυρίδη. Γοριδάρη θα αφήσει το Σολακίδη. Έλα προς τα πίσω. Βαλαβανόπουλος μάχεται εκεί. Υπάρχει παίκτης του Ηρακλή στο έδαφος. Υπάρχει φάουλ. Προφανώς άφηνε πλεονέκτημα προς στιγμή ο κύριος Γρατσάνης. Προβατίδης εκτελεί στην καρδιά της άμυνας. Η κεφαλιά πρώτου Σιριτούδη. Πάνω από την εστία. Πρώτη αξιόλογη στιγμή στο παιχνίδι. Τον Κουρδάκη. Πλέον το παιχνίδι στον Κότζα. Πολύ ωραία ο τριγωνάκι εκεί από τους παίκτες της ΑΕΔ. Το γύρισμα στην περιοχή. Θα βγάλουν σε πρώτη φάση την άμυνα παίκτες του Ηρακλή. Υπάρχουν διαμαρτυρίες για πέναλτι, η οποία θα δοθεί τώρα. Καθώς υπάρχει επαφή με το χέρι. Στο γύρισμα. Και η πρώτη μεγάλη ευκαιρία του παιχνιδιού είναι έτοιμη να πραγματοποιηθεί. Και τώρα η μεγάλη ευκαιρία για την ΑΕΔ να προηγηθεί με τον Πετρόπουλο απέναντι στον Ευστρατείου. Πετρόπουλος παίρνει φόρα, εκτελεί, ο Ευστρατείου αποσοβεί, στο rebound ο Πετρόπουλος στο 0-1. Διάβασε πολύ ωραίο ο Ευστρατείου τον Πετρόπουλο, παρόλα αυτά κανένας δεν πρόλαβε στο rebound και ο Πετρόπουλος ανενόχλητος σμπρώχνει την μπάλα στα δίχτυα, 0-1. Σπυρίδης, κοντρολάρει, προσπαθεί να περάσει. Το 1-2 είναι ωραίο. Προβατίδη σε ένα σούτ είναι δυνατό. Καθώς έχει την ευκαιρία τώρα με τον Ιντζέ να απειλήσει από το κόρνερ. Την καρδιά της άμυνας η μπάλα θα περάσει. Θα καταλήξει απευθείας out. Ωραία κομπίνα το σούτ η μπάλα. Εκτός εστίας. Σολακίδης. Μια βαθιά μπαλιά τώρα στην πλάτη της άμυνας. Η κεφαλιά, ο Σιριτούδης έχει διαβάσει εκεί. Τελείται η μπάλα, θα περάσει τώρα. Και προϋποθέσεις για την ομάδα της ΑΕΔ, ένα σούτ αρκετά φιλόδοξο. Προβατίδης. Πάσα στην πλάτη της άμυνας, προσπαθεί. Αλλά δεν θα τα καταφέρει να παρευληθεί στη φάση ο Αγγελίδης, αν δεν κάνω λάθος. Παίζουμε ήδη τον έξτρα χρόνο του πρώτου μέρους. Δεν θα κρατήσει περισσότερο ο κύριος Γρατσάνης. Τελευταίο σφύριγμα για το ημίχρονο. Ωραία πάσα του Προβατίδη για τον Τσότρα. Τσότρα στο Βαλαβανόπουλο. Πάσα του Βαλαβανόπουλο μέσα στην περιοχή. Ο Άγκος σουτάρει μπάλα στα δίχτυα όμως είναι εκτεθειμένος. Πολύ ωραίο σουτ του Άγκου. Τα αριστερά τώρα για την ομάδα της ΑΕΔ. Κατοχή
Πάσα πολύ όμορφη μέσα στην περιοχή τώρα. Το γύρισμα, το κοντρόλ δεν είναι και το καλύτερο δυνατό. Βγάλουν την άμυνα οι παίκτες της ΑΕΔ. Η πίεση θα αποφέρει. Το κλέψιμο από τον Αγγελίδη. Η πάσα μέσα στην περιοχή. Ο Βαλαβανόπουλος θα περάσει. Η ανατροπή, υπάρχει πέναλτι. Ξεκάθαρο πέναλτι επάνω στο Βαλαβανόπουλο από τον Σιριτούδη, ο οποίος έχει και κάρτα. Και αν δεχθεί κάρτα, είναι δεύτερη. Είναι η δεύτερη κάρτα στον πορτιέρο της ΑΕΔ. Με 10 η ομάδα του Δημοτήχου αποβάλλεται ο τερματοφύλακας. Νομίζω ότι η απόφαση είναι ολόσωστη. Και ο Προβατίδης έχει την ευκαιρία απέναντι σε έναν κρύο Ζλατάνη να φέρει το παιχνίδι στα ίσια. Προβατίδης εκτελεί. Η μπάλα στα δίχτυα. 1-1 από τον Προβατίδη, ο οποίος στέλνει στην δεξιά του γωνία τον Ζλατάνη, την μπάλα στην αριστερή. Και πλέον, με αριθμητικό πλεονέκτημα, ο Ηρακλής από το 52ο λεπτό έχει βάσιμες ελπίδες να πάρει αυτό που θέλει, δηλαδή τους 3 βαθμούς και να μείνει ζωντανός στο στόχο της τρίτης εθνικής κατηγορίας. Σκάρης εκτελεί το πλάγιο. Θεί εκεί ο Γκέκα. Φάση θα βγει. Το τελείωμα όμως δεν είναι και το καλύτερο δυνατό από τον Γιαννόπουλο, ο οποίος δεχόταν πίεση. Στο 70 εσίως Ηρακλής Καβάλας ΑΕΔ Δημοτήχου 1-1. Άγκος στον Αγγελίδη. Πολύ ωραία για τον Τσότρα. Ο Τσότρας παράλληλα, ο Ζλατάνης, η μπάλα θα περάσει. Νέο γύρισμα, κανένας εκεί, η μπάλα σίγουρα σε κόρνερ. Καλή ευκαιρία εδώ από τον Ηρακλή, κανένας όμως δεν τελείωσε τη φάση. Πάλι Προβατίδης. Μια μπαλιά προς το Βαλαβανόπουλο. Βαλαβανόπουλος μέσα στην περιοχή, το γύρισμα, η μπάλα out. Κατοχή λοιπόν τώρα για την ομάδα της ΑΕΔ. Στην πλάτη της άμυνας μια πάσα προς τον Θεμελάκη, ο οποίος θα περάσει μέσα στην περιοχή. Οι κόντρες, απομάκρυνση εξαιρετικά τελευταία στιγμή. Είχαν μπερδευτεί. Ιντζέ. Ωραίο πέρασμα μέσα στην περιοχή. Πέναλτι. Πέναλτι για την ΑΕΔ που κερδίζει ο Ιντζές. Στο 73. Και αλλάζει τα δεδομένα. Και πάλι ο Πετρόπουλος απέναντι στον Ευστρατίου, όπως και στο πρώτο μέρος. Πετρόπουλος Ευστρατίου εκτελεί. Εύστοχος ο Πετρόπουλος. 1-2. Καλοεκτελεσμένο και πολύ καλά έπεσε ο Ευστρατίου από τη γωνιά του. Δεν έπιασε όμως την μπάλα, έπιασε αέρα. Και η ΑΕΔ προηγείται 1-2 εδώ στο Βερούλιο. Ενώ ετοιμάζεται και η τελευταία αλλαγή από πλευράς Ηρακλή με τον Χρυσαλίδη. Έχει το αριθμητικό πλεονέκτημα βέβαια. Ο Μελιώτης, Προβατίδης. Προβατίδης στο γύρισμα μέσα στην περιοχή. Παράλληλα το σουτ, η μπάλα πάνω από το δοκάρι του Ζλατάνη. Πλάγιο εκτελείται. Τσότρας, οι κόντρες, η μπάλα θα περάσει μέσα στην περιοχή. Το σουτ, ο Ζλατάνης. Κέρια επέμβαση από τον δεύτερο τερματοφύλακα της ΑΕΔ. Βαλαβανόπουλος ψάχνει στήριγμα. Το σουτ του Βαλαβανόπουλου εκτός εστίας. Out. Έχει ξαναγυρίζει στον Ηρακλή. Προβατίδης. Προβατίδης η σέντρα στην καρδιά της άμυνας. Η κεφαλιά στον αέρα, οι μάχες μέσα στην περιοχή. Οι κόντρες από κοντά το γύρισμα. Η μπάλα στα δίχτυα. 2-2. Ο Ηρακλής ισοφαρίζει. Την ίστατη στιγμή. Στο 95. Με το Βαλαβανόπουλο.
Μελιώτη, στο πλάγιο μέσα στην περιοχή. Ανατροπή, δεν υπάρχει κάτι. Το γύρισμα, η μπάλα κόρνερ για τον Ηρακλή. Στις τελευταίες στιγμές. Ανεβαίνει και ο Ευστρατίου. Γιατί το παιχνίδι ψάχνει νικητή. Το Χ δεν βολεύει κανέναν. Το κόρνερ εκτελείται. Απομάκρυνση σε πρώτο χρόνο. Μπάλα εκεί που υπάρχει μόνο ποδοσφαιριστής της ΑΕΔ. Τελευταίο σφύριγμα από τον κύριο Γρατσάνη εδώ στο Βερούλιο. Ηρακλής Καβάλας, ΑΕΔ Δημοτίχου 2-2. Ένα παιχνίδι που ήθελε νικητή, δεν έχει κανέναν. Και πλέον και οι δύο ομάδες βρίσκονται στους 5 βαθμούς. Ο ΑΕΔ προηγήθηκε στο 26 με τον Πετρόπουλο. Ισοφάρισε στο 52 με τον Προβατίδη. Ο Ηρακλής κερδίζοντας και την αποβολή του Σιριτούδη. Η ΑΕΔ προηγήθηκε και πάλι με τον Πετρόπουλο από την άσπρη βούλα. Ενώ στο 95 μετά από φάση διαρκείας ο Βαλαβανόπουλος έγραψε το τελικό αποτέλεσμα για την 5η αγωνιστική του περιφερειακού play-off. Ηρακλής Καβάλας, ΑΕΔ Δημοτίχου 2-2.